Απόψε θα παρακολουθήσουμε τη γέννηση μιας παράστασης. Το Ευρωπαϊκό Πολιτιστικό Κέντρο Δελφών κάλεσε τον σκηνοθέτη Γιούρι Λιουπίμο για να διδάξει σε 12 μαθητές ελληνικών δραματικών σχολών μια παράσταση αρχαίου ελληνικού δράματος. Ο Γιούρι Λιουπίμο επέλεξε τους όρνηθες του Αριστοφάνη. Η παράσταση που θα δούμε είναι μια ανοιχτή πρόβα που πιθανότατα θα εξελιχθεί σε ένα ολοκληρωμένο έργο. Σας παρακαλούμε πολύ να μην καθυστερείτε στη φλάση στη διάρκεια της παράστασης και να αποσυνδέσετε τα κινητά σας στη τέχνη. Σας ευχόμαστε μια ευχάριστη βραδιά. Good evening, ladies and gentlemen. Tonight, a new performance is being called. The European Cultural Center of Delphi invited director Yuri Lyubimo to teach a piece of ancient Greek drama to 12 students of Greek drama school. Yuri Lyubimo stood Aristophanes first. The performance is an open rehearsal of a future production. You are kindly requested not to use flashlights during the performance and to disconnect all mobile telephone sets. We wish you a ποια είναι τούτη η χώρα. Το μεγάλο μας έκανε αυτός αυτά πουλάδικα. Μα τι κακό, Θεή μου, και εμείς όλα τα ετοιμάσαμε. Η Μίσγαρ, ο άντρες, οι παρόντες εν λόγω, νόσο νοσούμε. Και εμείς οι θεατές και θεατές μας υποφέρουμε. Είναι μεγάλη πόλη. Δεν τη μισούμε. Ευτυχισμένοι αν πρόστιμο σου βάλουν. Τότε καβαλίσαμε τούτο το περπάτημα. Πλανόμεθα, ζητούντες τόφωνα πράγματα, όποι καθιδρυθέντα, γεγενήμεθαν. Να βρούμε τόπο να ράξουμε, Έρμη. Που γλέφει η κουρούνα να δω ψηλά! Και καλιακούδα ανοίγει το σώμα της, σαν κάτι να μου δείχνει. Με λίγο κρότο θα το δούμε αμέσως. Ξέρεις,
φρόντους. Πού είσαι, πού! Τον έπαπα φωνάζεις πού! Δεν έπρεπε να τον φωνάξεις! Επαπα! Εσύ για το Θεό, τι θηρίο είσαι. Είμαι σκλαβοπούλη. Μπα και θέλει δούλο το πουλί. Αυτός εδώ, ναι. Νομίζω επειδή πρώτα ήταν άνθρωπος. Ηρακλή μου. Τι θηρίο είναι τούτο. Τι φτέρωμα. Τριόρφωνο πλοίο. Είμαι πουλί. Τότε πού είναι τα φτερά σου. Ξεμάδες. Και ανάγκη ποια σας έφερε εδώ πάνω. Με σένα να τα πούμε. Για ποιο θέμα. Διότι ήσουν άνθρωπος κάποτε κι εσύ, όπως κι εμείς. Και χρώσταγες κι εσύ, όπως κι εμείς. Και χαιρόσουν που δεν πλήρωνες, όπως κι εμείς. Ύστερα όμως άλλαξες. Και έγινες πουλί και γνώρισες και θάλασσα και ουρανό και είδες όσα είδε άνθρωπος και πουλί μαζί. Γι' αυτό λοιπόν, ηγέτες, καλώς ήρθαμε. Μήπως ξέρεις να μας πεις καμιά αφράτη πόλη. Όσπερ, Σισίραν, Μαρθακίν, Εγκοταπλινίνε, Σαβελέντζα, Κολόπακη και Μαλακά να γύρουνε. Όλοι, τι πόλη να φτιάξουν. Τα πουλιά. Τι πόλη. Πω κουβέντα νόητη. Κοίτα κάτω. Κοίτα. Κοίτα τώρα επάνω. Κοιτάω. Φέρε γύρα το λαιμό σου. Και τι χαρά θα νιώσω αν ξελεμιαστώ. Βλέπεις τίποτα. Ουρανό και σύννεφα. Αυτός δεν είναι των πουλιών ο πόλος. Πόλος. Τι πόλος δηλαδή. Όπως λέμε, τόπος. Αν όμως τον φράξετε και τον κάτσετε, από πόλος θα γίνει πόλη. Πώς? Ανάμεσα θεών και γης είναι ο αέρας. Να το ελάχεται! Πουλί είναι! Το δύο πουλί είναι, μα τι πουλί. Τι όμορφο και κόκκινο. Σωστά, γι' αυτό το ονομάζουνε κοκκινοπούλα. Δεν ούτε το ξεκινάλο, όλο που κοιμά και λαμπερό, πώς το λένε αυτό. Αυτό το λένε φαταούλα. Και τούτο είναι πουλακίδα. Θα προκύσω στον γερανό. Αυτή είναι η γλάφκα. Γλάφκα τι, ποιος έφερε τη γλάφκα στην Αθήνα. Και τούτη είναι η υπέρδικα. Υπερπαθή λεβέντικα. Πώς τη θυμίζουν έτσι. Τώρα εμάς απειλούν με ανοιχτό το στόμα. Έτσι θα ρω κι εγώ. Πώς είσαι. Πού και πώς, τι λες, για πες, τον κόσμο των ανθρώπων φτάσανε δυο γέροι. Ήρθανε κρατώντας κάτι ριζιμιό, θεμελιακό. Ω, προδότη, μέγα σφάλμα έκανες, το πιο μεγάλο. Νικόκαμε μας πρώτος, απαιτήκαν απ' Θεόπουβα. Αυτός που βόσκαμε μαζί και που τον αγαπούσαμε. Πάντησε και παλιούς την κάναμε, την πάθαμε. Πάντησε και όλους όπως πρόδωσαν, μας πρόδωσαν. Με έφερε σε παγίδα, με παράδοσε σε κρούς. Είναι το καλό της πόλης. Είναι για το καλό της πόλης, περιμένετε. Αφεντό σου κιόρμα, αφεντό σου κιόρμα, πάνω του. Θα σε έρθω να
με τα τραπιά σου! Και άκου εμένα! Πρέπει εδώ μένοντας να αγωνιστούμε τα τσουκάλια βράχνοντας! Τι θα κάνουν τα τσουκάλια! Λάφκα δεν θα πλησιάσει! Κύριε Πεταλόγου, τα γαμψά τα αλήθεια! Άρπαξε τη σούβλα και κάρφωσε την ύστερα μπροστά σου! Πω πω στρατηγέ μου, τι έπλεξε στρατηγική! Μπράβο! Πίπο! Πίπο! Τι πρόκειται, κύριε Αντιριότατα! Θα καταφάτε αθώους χωρίς να σας βλάψουν! Συγγενείς και πατριώτες της κυράς μου! Έστι μεν λόγο ακούσε πρώτον! Αρκούζι! Ως ημίν δοκή χρήσιμο! Ναι, να ακούσουμε, μπορούμε πρώτα τι έχουν να μας πούν! Μαθαίνεις φυσικά κι αυτό! Σαν ειρηνικά τα βλέπω! Θα μας σκοτώσουν σε ποιον τρόπο θα μας τάψουν! Ο κεραμικός θα μας δεχτεί! Για να τα πούμε δημόσια, θα πούμε στους στρατηγούς πως πέσαμε ενάντια στους εχθρούς, στους ορνεούς! Πίσω από την παράταξη! Και από πού, την Ελλάδα, τη Σοφή. Και τι θα έχει να κερδίσει αυτός αν μένει εδώ, ώστε μαζί μας ζώντας πια. Προβλέπει πλούτη, τα αγαθά, απίστευτα, απερίγραπτα. Με τα λόγια του θα δεις πως όλα νίκουν σε σέ. Και κοντινά κι άλλα αργινά. Είναι τρελός, ή τι, έχεις στο νου του τίποτα σοφό. Είναι Αλεπού. Και τι Αλεπού. Πες μου λοιπόν να μας τα πει. Τα λόγια σου είναι σαν φτερά που μ' ανεβάζουνε ψηλά. Εσύ πιστεύετε. Έλα εδώ. Εξήγησε και πες τους. Για ποιο σκοπό τα μάζεψες. Θα τους τα πω αν συμφωνία θα κάνουν πρώτα σαν εκείνη. Όπου ο μαχαιράς αυτή μαϊμού είχε κάνει με τη γυναίκα. Ότι δεν θα έχει πια δαγκωματίες, τσιμπήματα και τραβήγματα. Πού, εδώ, όχι, ποτέ. Όχι, ρε, στα μάτια εννοούσα, συμφωνώ εγώ. Το λέω πλάσμα από τη φύση του ο άνθρωπος. Σε κάθε περίσταση και με κάθε τρόπο. Κάτι φωνηθώ κι άλλος νους μου δεν πιάνει. Ο λόγος μέσα μου ζυμώθηκε. Μα το Δία ορίμασε. Καλοδούλεψε προζύμι τώρα. Φουσκώνει. Να τον πλάσω. Φέρτε μου ένα στεφάνι. Και κάποιος ας μου φέρει νερό να μου το ρίξει στα χέρια. Φέρετε ήρθε η ώρα για δείπνο. Όχι. Είναι ώρα που μέσα στο νου μου ζητώ κάποιο λόγο τρανό και θρεμένο να μπορέσω να σπάσω αυτόν την ψυχή. Τι μεγάλο για σας νιώθω πόνο που σε χρόνια παλιά βασιλιάδες εσείς. Βασιλιάδες. Εμείς. Κι αλλού. Θα σας πω. Δικός μου. Αυτού. Μα και του ίδιου του Δία! Όλων όσα υπάρχουν στον κόσμο, το δεν το είχα ακούσει. Είσαι αγράμματος και όχι περίεργος γι' αυτό. Και ούτε διάβασες ποτέ μύθους του Εσόπου. Πρώτα απ' όλα, λέει ο Έσοπος, ένα πουλί, η Σιταρίθρα γεννήθηκε πρώτο. Των Ελλήνων, ένα άλλο πουλί βασιλιάς και αρχηγός ήταν τότε. Ποιος? Ο Πετρίτης. Τον Ελλήνων, ο Πετρίτης. Πάνω στο σκύπτρο θα καθότανε πάντα και κάποιο πουλί για να παίρνει μερίδιο απ' τα δώρα. Οντανότερα ας βλέπεις, μεγάλα, ιερά, στα παλιά σας λογάριαζαν χρόνια. Που τορνίδια είστε τώρα,
και σκλάβοι για αυτούς. Σας χτυπούν με τις πέτρες καθώς τους τρελούς. Μητέρα πληγερότατα μας αράντιασες, ο άνθρωπε. Μεγάλη από προγόνων των καιρών, των πατέρων για να τρία. Χτίσετε μία πόλη πουλιών και τον αέρα ολόγυρα και όλων ανάμεσα με πλήθους να φράξετε ψητούς και γερούς στο Βαβυλόν. Να κηρύξετε πόλεμο τότε ιερό και απαγόρευση αμέσως να γίνει απ' τη χώρα σας μέσα. Οι θεοί να περνούν με φωτιά ερωτική το κορμί τους. Να τους βάλετε μία βούλα στο μέρος που πρέπει. Να μην πλαγιάζουν με τις γυναίκες. Και πώς θα μας νομίζουν οι άνθρωποι για θεούς και όχι για καλλιακούδες. Αφού έχουμε φτωρούδες και πετάμε. Χαζομάρες λες και ο Ερμής πετά. Και θεός που είναι και φοράει φτερά. Κάνει πολύ ο έρωτας για παράδειγμα. Η νίκη αν θέλετε με χρυσοφτέρουγα πετά. Και την Ειρηνίδα αυτή είναι ο Όμηρος με τρομαγμένο περιστέρι την παρομοιάζει. Αλλά αν ωστόσο οι άνθρωποι στο νόημα δεν μπουν, μόνο κρίνουν πως είμαστε νούλες και ότι οι κολύμποι κάτοικοι αυτοί μόνο είναι θεοί. Να σκοθούν τότε πρέπει σύννεφο, σπορολόγοι σποργίτες και να πάνε στα χωράφια να φάνε τους σπόρους. Πολύ καλύτερα είναι τούτα από το Δία να βασιλεύουν στους ανθρώπους. Τώρα πια πουλάκια μου πρέπει αμέσως δράση. Γι' αυτό ελάτε όλοι γρήγορα στη φωλιά μου. Εσύ! Εσένα λέω έπουφα! Για λέγε μου! Αυτούς πάτους μέσα και βάλτε τα φάνη! Πες όμως να βγει εδώ η γλυκόλαλια εικόνα! Που το επιθυμείτε, ας γίνει! Όχι! Για πρόβαλε έξω να σε δουλειξέ! Πολυθύμητε, τι όμορφο πουλάκι, τι τρυφερό και τι λευκό. Δεν ξέρεις πώς θα με ευχαριστούσε αν το βουτούσα. Να τη φιλήσω θέλω, δεν πας τώρα. Τι κακόβι, αντί για χείλη σου βλάει. Δεν πειράζει, της βγάζω εγώ το κουτάκι, το τσόπι σαν να φαγώ. Το γένος μας έτσι ξεπρόβαλε αυτό μες στο φως. Η φυλή του έρωτα δεν υπήρχε ώσπου σμίξη μου έφερε ο έρωτας. Όπου σμίξη μου έφερε ο έρωτας σε όλα αθανάτων φυλή. Τους δείχνουμε τις εποχές να ξέρουνε την άνοιξη και το φθινόπωρο ή το χειμώνα. Κι ούτε δά θα το σκάμε ποτέ στα ψηλά, σαν τον Δία να καθόμαστε με όψη βαριά. Με στα σύννεφα, τρεστή, πάντα κοντά στα θεμίδια. Τα παιδιά σας, τα χρόνια σας.
το σπίτι σε εσάς θα χαρίζουμε και δόξα και υγεία και ζωή. Νάτος, Νάτος, ο πουλάρχηγος! Νάτος, Νάτος, ο πουλάρχηγος! Αν κανένας αστιατές μου θέλει εδώ και μπρος να ζει καλοπερνώντας με πουλιά, ας κοπιάσει εδώ σε εμάς! Και παράνομα τα λένε στον πουλιών την κοινωνία. Τα έχει ο κόσμος για όμορφα. Τον πατέρα σου να δέρνεις, το έχει ο κόσμος για ντροπή. Μα σε εμάς εδώ είναι ωραίο πράγματι να σκοτώνει το γονιό του το πουλί κράζοντάς του. Σηκονίχη αν σου βαστά. Χέρι, χέρι, με το πουλο χέρι. Χέρι, χέρι, με το πουλο χέρι. Άγιε δι, τι χρυδράν! Και τώρα, τι κάνουμε, θάμε! Πράγματι! Τώρα, τι να κάνουμε! Πρώτα, της πόλης το όνομα! Ένδοξο και τρανό! Τι όνομα λοιπόν! Να βγάλουμε στην πόλη. Απ' τους ουράνιους τόπους παρμένο, απ' τις νεφέλες τούτες, ανάλαφρο και κούφιο. Νεφέλε από εκεί γη! Μα εγώ τώρα μόλις τα δεκάμερα γιορτάζω και όνομα της έδωσα σαν σε παιδί. Μισώνει η φωνή μου, θα αναστραπώ όλο τρέξιμο αλόγων. Θα καταφράσουμε ένα κάτι. Εσύ φοράς και κάπα και χιτώνα. Κάτι και εδώ στον σοφό ποιητή μας. Είμαι επίσκοπος. Ο κλήρος με διόρισε στην Νεφελοκοτυγία. Θέλεις να πληρωθείς, να φύγεις. Να μην έχεις κοτούρες, μπορεί να γλιτώσεις. Ναι, μα την αλήθεια. Θα ήθελα να μου σπίτι να πάρω μέρος στη συνέλευση. Άρπα την λοιπόν και φύγε. Είμαι επίσκοπος και χτυπάς. Πας να μάρτυρες. Αν ένας νεφελοκοτυγιώτης πειράξει απ' νέο. Δηλαδή πώς. Να χρησιμοποιούν οι νεφελοκοκυγιώτες τα ίδια μέτρα και σταθμά, όπως και ολοφίξη. Α, και εσύ τα ίδια με τους οτοτίξιους, πάρτε για να μάθεις. Κάνω μήνυση κατά του πιστέτερου για κακοποίηση. Άρα, σάρχοντας, δυο. Θα πεθάνεις, θα ζητήσω αποζημίωση 4 δις. Και κακοποίηση, και κακοποίηση. Θες να πούμε για την νίκη. Τη δώρα θα χαρίσουμε σε όλους. Αν μας βραβεύσει. Δώστε κάτι, δώστε κάτι. Δώστε κάτι. Δέκα. Πού, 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 ναι. Πού, πού.
Πού είναι ο άρχοντας Πιστέτερος? Εδώ είμαι! Να με! Σου το φτιάξαμε το δίχως! Μπράβο σου, Μανιάτο! Θεέ μου, Ποσειδώνα! Τι ψηλό! Και τι το έκτισαν! Τεράστιο τόσο! Χιλιάδες γερανοί από τη Λιβύη! Με πέτρες στην κοιλά τους για θεμέλια! Αυτές τις πελεκούσαν κάτι πουλιά, τσουκάνες! Κι άλλοι μύριοι γερανοί έφτιαχναν τα τούβλα! Κι από κάτω το νερό τα ανέβαζαν χαραυροί και τα πουλιά τα από τα νήσια! Και πυλό! Τι γη τους φέρνανε! Οι τσικνιάδες! Τι τρέχει η μίλια! Συμφορά μας βρήκε κάποιος θεός από την παρέα του Δία. Πέρασε στην πόλη μας από τον αέρα επάνω. Φρικτή και φοβερή έχει κάνει πράξη. Ποιος ήταν? Άγνωστο. Ένα μόνο ξέρω. Είχε... Δε... Ρου... Yes! Εσύ! Πού πετάς! Στάσου! Μείνε αυτού ακίνητο! Μη φυγείς! Where do you come from? Tell me exactly now! Come on! Σπασίπα, thank you, come on! Tell me, where you go! Έρχομαι από την αυλή των θεών του Ολύμπου. Με βάρκα μοιάζεις και με βακιολίτσα. Είμαι Ήρυγα. Η χοργή. Τριήρης φαίνεται. Εμπρός βαρμάτων πουλιά μου, πιάστα μη. Κακό είναι αυτό. Μένα να με πιάσουν. Θα πέσει ξύλο. Παράξενες δουλειές. Τα ακούτε. Την ανήξερη μας κάνει. Σου βάλανε σφραγίδα. Τα λελέκια. Δεν σου έβαλα! Όχι. Κι έτσι λαθρέα πετάς σε ξένου κράτους τον εναέριο χώρο και το χάος! Και από ποιον άλλο δρόμο να πετούν οι θεοί? Σωστή φινή για σένα θα ήταν ο θάνατος. Μα εγώ είμαι αθάνατη. Κι όμως θα πέθαινες. Για πες μου λοιπόν, για πού φτεροταξίδευες? Εδώ. Με στέλνει ο Δίας, ο πατέρας τους θνητούς. Να τους πω βοδιών και προβάτων θυσίες να κάνουν στο λίμπο τους θεούς και κνήσα τους δρόμους να γεμίσουν. Πουλιά είναι τώρα οι θέοι των ανθρώπων. Μα το Δία στα πουλιά θα θυσιάσουν. Όχι στο Δία. Ανόητε. Μην ταράζεις τις φοβερές βουλήσεις των θεών. Άκου μωρή, τις μπουρμπουλήθρες να στις φυσίκας. Και εσένα αν με πρίξεις, εσένα λέω την Ήρυδα. Τα σκέλια θα σου ανοίξω αν με θυμώσεις. Σε τούτο το σημείο θα σε ανασκελώσω που θα απορρίσεις πως το γερόντι ξέρει το κάμα σου τραπέξε κατά και μετά. Μιλώ για πρόσφυγε, θα σκάσεις! Πού! Where do you think you come here and back from where you was been before? I don't know where you are, Spasiba, thank you. Πάμε τη γεία μου. Από πού έρχεσαι? Έρχομαι από την αυλή των θεών του Ολύμπου. Με βάρκα μοιάζεις και με φακελίτσα. Είμαι η Ήρυδα, η γοργή. Τρίρης φαίνεται. Εμπρός βαρβατοπούλια μου, πιάστε την. Τι κακό είναι αυτό. Εμένα να με πιάσουν. Θα πέσει ξύλο. Παράξενε φουλιές. Τα ακούτε, την ανήξερη μας κάνει. Σου βάλανε σφραγίδα. Τα λελέκια. Πώς? Δεν σου έβαλαν. Γιατί λαθρέα πετάς σε ξένου κράτους τον εναέριο χώρο και το χάος. Ποιον άλλον δρόμο να πετούν οι θεοί? Σωστή ποινή για σένα θα ήταν ο θάνατος.
Μα εγώ είμαι αθάνατη. Κι όμως θα πέθαινες. Για πες μου λοιπόν, για πού θέλω ταξίδευες? Εγώ. Με στέλνει ο Δίας, ο πατέρας, στους θνητούς. Να τους πω προβάτων και βοδιών θυσίες να κάνουν στου Ολύμπου τους θεού, τους θεούς! Και κλείσαν τους δρόμους να γεμίσουν. Πουλιά είναι τώρα οι θεοί των ανθρώπων. Μα το Δία στα πουλιά θα θυσιάζουν. Άρχισα Δία. Ανόητε! Μην ταράζεις τις σοβερές βουλήσεις των θεών! Άκου μωρή, τις μπουρμπουλίδρες άστες κι ησύχασε. Και εσένα αν με πρίξεις, εσένα λέω την ίδια. Τα σκέλια θα σου ανοίξω αν με θυμώσεις. Σε τούτο το σημείο θα σε ανασκελώσω που θα απορρίσεις για τα κότσια του Γερόντιου. Άκου τη λόγια πρόστιχος! Τον πατέρα. Ωραία ικανοποίηση μα το Δία που ήρθα εδώ. Να υποχρεωθώ να ταΐζω εγώ και τον πατέρα μου. Αβάντη, μαέστρο. Γίνω πουλί, γλυκό λαλό αιδόνι. Ρε κόψε τις μελωδίες και πες τι θέλεις. Βάλε μου χτερά, να δώσω να πετάξω. Να πάρω από τα σύννεφα πρωτάκουστα μοτίβα. Αγεροδόνητα και χιονοπέζοντα. Οι διθύραμβοι, απ' τα νέφη πιάνονται. Ναι, από ποιο τρέμεται η δική μας τέχνη. Εσείς. Μορφές των πετούμενων, των εθερότερμων, των πατέρων! Θέλεις να μείνεις εδώ και να διδάξεις ένα χορό που είναι άκουρα κοπίδια? Το βλέπω με γελάς, αλλά εγώ με πείσμα θα επιμένω ώσπου να πάρω φτερά και να πετάω με στενά. Όχο, να κι άλλος, μουρμουρίζοντα ζυγόνι. Ποιος δίνει φτερά εδώ στους οξυγόνες? Εγώ, μονάχα λέγε, τι σου λείπει? Ρώ φτερά και μη ρωτήσεις άλλο.
θέλω φτερά. Να κάνω τις μηνύσεις. Αμάν, τη μήνυση την κάνεις καλύτερα με τα φτερά. Αυτή λοιπόν είναι η δουλειά σου. Πες μου, παιδί ακόμα κι όμως το ρίξες. Στα τέτοια μηνύσεις. Τι να κάνω, δεν έμαθα να σκάβω. Υπάρχουν δουλειές τίμιες για ένα νέο να βγάζει το ψωμί του με έναν τρόπο πιο δίκαιο, αντί να υφαίνει δίκες. Καλά, σε τι συμβουλές και φτέρα, Μέβερ. Λέω σαν λέω σε φτερών. Τι μου λες, με λόγια φτερών, σε ψυχής ανθρώπου. Όλοι με τα λόγια να φτερώνουν. Τα λόγια σου, φτερώνουν. Και βέβαια, τα λόγια ξεσηκώνουν τη σκέψη. Γι' αυτό θέλω κι εγώ να σε φτερώσω προς ένα τίμιο επάγγελμα. Το σόι μου δεν τροπιάζω εγώ. Πάπου προς πάπου, απ' τις ψιουνιάζουμε εμείς. Έλα καλέ, κάνε μου φτερά, έλα πράκι γρήγορα. Ρε κάμε φτερά και στρίβε. Άμε Παναγία. Μαζέψτε πουλάκια μου τα φτερά και πάμε μέσα τραγουδώντας. Εδώ είναι η πόλη που μας έχουν στείλει για αυτό. Τι κάνεις μωρέ εσύ, το ημάτιο ρίχνεις απ' τα αριστερά. Ρίξω την άλλη. Δημοκρατία, που καταντάς τον κόσμο. Οι θεοί να εκλέγουν μούτρα σαν και τούτον. Απ' τους θεούς που είδα είσαι ο τρισβάρβαρος. Ηρακλή, τι να κάνουμε. Σου το είπα εγώ. Τον άνθρωπο που αποκτήσε με τείχος του Θεούς, εγώ θα πνίξω. Μα καλέ μου ηρέμησε. Επιτροπή για ειρήνη ήρθαμε εδώ. Δυο φορές θέλω να τον πνίξω. Φέρτε τον τυροτρίφτη. Πέρα έλα το πίτρο και ρίξα πάνω για λίγο έτσι ψηράκι να νοτιμήσει. Χαιρετούμε εμείς οι τρεις θεοί. Τον άντρα εσένα. Τι είναι αυτά τα κρέατα που μυρίζουν. Είναι απουλιών. Τα έχουν καταδικάσει γιατί στασίασαν ενάντια στα δημοκρατικά πουλιά εναντίον. Ζωμή, παιδεία, δημοκρατία! Α, πες εσύ, Ηρακλή μου. Γεια σου, τι κάνεις. Καλά. Ήρθαμε αντιπροσωπεία από τους θεούς να σταματήσει ο πόλεμος. Έχει λάβει το ροή. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι πάει πολύ το λάδι στο κρέας των πουλιών. Χρυσούλα. Κέρδος σε εμάς ο πόλεμος δεν είναι. Αλλά κι εσείς τον Θεό να είστε φίλοι, βροχής νερό θα βρίσκεται στους λάθους και μέρες αλκιονίδες θα περνάτε. Για όλα τούτα ήρθαν ο πληρεξούσιοι. Πολέμου αρχή δεν κάναμε ποτέ μας σε εσάς ενάντια εμείς. Και τώρα ειρήνη, με προθυμία θα κλείσουμε αν δεχτείτε να κάνετε το δίκιο. Και είναι δίκιο ο Δίας το σκύπτρο να δώσει στα πουλιά ξανά! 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 Το σκύπτρο στα πουλιά! Αν με αυτούς τους όρους φιλωθούμε, καλό σε γεύμα εσάς τους πληρεξούσιους! Εμένα αυτό μου φτάνει! Αποδέχομαι! Αποδέχεσαι! Άμυαλος είσαι! Κυλιόδουλος, θα τους περίσεις έτσι του πατέρα σου την εξουσία! Μπα, δεν θα είχατε περισσότερη δύναμη αν εξουσίαζαν στους ανθρώπους τα πουλιά. Τώρα βέβαια, οι θνητοί κρυμμένοι από τα σύννεφα σκύβουν και πατούν τους όρκους που σας έδωσαν. Αν όμως είχατε συμμάχους τα πουλιά, όταν κάποιος ορκίζονταν στον Δία και στον Κόρακα, τότε ο Κόρακας θα πλησίαζε τον επίορκο κρυφά, θα του δίνε μία στο μάτι και θα του το έβγαζε. Καλά το λες αυτό. Μα τον Ποσειδώνα. Εγώ μα τον Ποσειδώνα ζητήσω να ξαναπάρουν τα πουλιά το σκύπτρο. Ξανά! Ξανά! Το σκύπτρο στα πουλιά! Τριβαλέ, λες να τη φας να σκούξεις. Μα τι θα το κάνω, θα να σκούξεις. Εντάξει, σύμφωνο. Έτσι. Τι θέλει, σύμφωνο για το σκύπτρο. Όλοι σε ευτυχισμένες κατοί
τσιγάρο. Πού πήγες?